του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξα Σοι ο Θεός ημών, δόξα Σοι Βασιλεύ του Ουράνου, παράκλητο και το Πνεύμα της Αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός. Ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο Πανσόφους τους Αγίους αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα, εκ των πραγμάτων έτσι ταυτιζόμενοι με τους οικουμενιστές
τους οποίους τάχα πολεμούν και μάλιστα χωρίς να τους κατονομάζουν, και έτσι εκόντες άκροντες καθίστανται κυματοθράφστες του αντιοικουμενιστικού αγώνα. Με εντολή τους δε, ακόμη και ο Ορθόδοξος τύπος, συνεχίζοντας τη φήμωση και τη λογοκρισία και την περιτοριοποίηση εκείνων που υποστηρίζουν την αποτύπηση από τους αιρετικούς επισκόπους, αρνήθηκε να δημοσιεύσει την ανακοίνωση πρόσκλησή μας για την ημερίδα. Είναι πράγματι εντυπωσιακή η σύμπνοια της οικουμενιστικής και αντικουμενιστικής δεσποτοκρατίας και γεροντοκρατίας στην εχθρότητά τους εναντίον της αγιοπατορικώς επιβαλλομένης αποτυχήσεως και των αποτυχιστέν του. Κατόπιν τούτου και αντιστάσεως πλέον μείωσης, δεν είναι να απορεί κανείς για το γεγονός ότι ο διαχριστιανικός οικουμενισμός και ο διαθρησκειακός συγκριτισμός που έχουν εισβάλει στη στρατευμένη Εκκλησία του Χριστού έχουν καταστεί πλέον καθεστώς και εξουσία εντός αυτής, προετοιμάζοντας την επιβολή της πανθρησκείας του Αντιχρίστου. Το έτος 2013 θα είναι καθοριστική σημασίας προς την κατεύθυνση αυτή για τις εξελίξεις στα εκκλησιαστικά πράγματα της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, διότι επίκυνται εντός αυτού η από δεκαετιών απεργαζομένη ληστρική πανορθόδοξος σύνοδος, όπου θα αναγνωριστούν ο οικουμενισμός και ο συγκριτισμός ως επίσημα δόγματα και ακόμη θα επιβληθεί η ένωση της Εκκλησίας μας με τον Παπισμό υπό το μόδιο του εωσφορικός εμένοντος της αιρέσης και μη μετανοούντος Πάπα. Αγαπητοί αδελφοί, θα ξεκινήσουμε την απόψινή μας ημερίδα κατά πώς ορίζει το πρόγραμμα. Θα μιλήσει στην αρχή ο πρόεδρος της Φιλορθοδόξου Ενώσεως Κοσμάς Πλαμιάτος, θα ακολουθήσει ο γραμματέας της Φιλορθοδόξου Ενώσεως Κοσμάς Πλαμιάτος, ο θεολόγος Παναγιώτης Σημάτης. Θα κάνουμε μια μικρή προβολή κάποιων ενδιαφερόντων βίντεο και σχετικών με το θέμα της ημερίδας μας. Θα ακολουθήσει ένα σύντομο διάλειμμα και μετά στο δεύτερο μέρος θα ακούσουμε την ομιλία του πατρός Ευθυμίου Τρικαμινά. Κατά τη διάρκεια των ομιλιών θα μπορείτε να σε χαρτιά που νομίζω ότι θα φροντίσουν αδελφοί να σας δοθούν να σημειώσετε πιθανές ερωτήσεις σας. Θα σας παρακαλούσαμε στην ερώτηση που θα κάνετε να σημειώσετε και σε ποιον ομιλητή απευθύνεται η ερώτηση, ώστε να γνωρίζουμε ποιος αρμόζει να την απαντήσει. Έτσι λοιπόν ξεκινώ με τη δική μου ομιλία διευθυντικά. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί αδελφοί και αγαπητές αδελφές, συνηθίζουμε να διαχωρίζουμε την Ορθόδοξο πίστη μας και την στρατευμένη Εκκλησία του Χριστού από τα πολιτικά, κοινωνικά και οικονομικά γεγονότα της εκάστοτε ιστορικής συγκυρίας, θεωρώντας ότι τα εκκλησιαστικά πράγματα πρέπει να απέχουν του ιστορικού κύκνεσθε. Ωστόσο, η αντίληψη αυτή είναι πολλαπλώς λανθασμένη και εξυπηρετεί αποκλειστικώς και μόνον τους αντιχρίστους παγκοσμιοκράτες, αλλά και τους επιφορείους, χριστομάχους και εκκλησιομάχους, εξουσιαστές, τόσο εκτός όσο και εντός της Εκκλησίας. Γι' αυτό συμβαίνει το παράδοξο. Χριστιανοί να ψηφίζουν άδεα και αντίχριστα κόμματα. Ορθόδοξοι να εκλέγουν μασόνους πολιτικούς. Σχεδόν όλοι να συμπλέουν με την παγκοσμιοποίηση και να υπηρετούν τα σχέδια της θεοσφορικής νέας εποχής. Ωστόσο, η ενανθρώπιση του Υιού και Λόγου του Θεού έχει και την πολιτική διάστασή της. Διότι το κακό από το οποίο ήρθε να σώσει τον άνθρωπο ο Ιησούς Χριστός ήταν και είναι πολιτιακά θεσμοθετημένο και κοινωνικά εδρεωμένο. Δεν ήταν και δεν είναι απλώς προσωπική υπόθεση ενός εκάστου ανθρώπου. Άλλωστε η ρωμαϊκή εξουσία ήταν εκείνη που τον σταύρωσε, καταπέτησιν βεβαίως των συμπατριωτών του και ομοφύλων του.
Η ομολογία της πίστεως στον Κύριο και Θεό μας Ιησού Χριστό, ως τον μόνο και αληθινό Θεό, ήταν και είναι και πολιτική πράξη, όπως πολιτική πράξη ήταν και είναι ο διωγμός των χριστιανών. Διότι η ομολογία τους απορρίπτει μεταξύ των ειδώλων και των ψευδοθεών τους θεοποιημένους αυτοκράτορες. Τότε και τους θεομάχους εξουσιαστές σήμερα, ομολογία που συνεπήγετο και συνεπάγεται περιθωριοποίηση, εξευτελισμό, διωγμό, μαρτύριο, θάνατο. Η ανατρόπιση του Κυρίου και Θεού μας Ιησού Χριστού έθεσε την μεγάλη τομή μεταξύ από τη μια μεριά του αιρέους που δημιούργησε η πτώση των πρωτοπλάστων και όπου κυριάρχησε ο διάβολος ενσπείροντας την πλάνη των ειδώλων και των ψευδοθεών, τον αποκρυφισμό και τη μαγεία, την αμαρτία και την ακολασία, την απελπισία και την απώλεια. Και από την άλλη μεριά της μετανοίας, της ελπίδας και της σωτηρίας στη Βασιλεία των Ουρανών. Αυτή η τομή της ιστορίας αποτελεί και την μοναδική αληθινή πρόοδο της ανθρωπότητας. Από τον παλαιό άνθρωπο, τον υπό του διαβόλου χειραγωγούμενο, στον νέον άνθρωπο, τον εκ του Χριστού σωζόμενο δια της Εκκλησίας του, στον οποίο απεκάλυψε και δίδαξε την αλήθεια του, αλλά και αφιδολεύτως του προσέφερε σημεία και θαύματα για να πιστέψει, Αγίους και μάρτυρες και θεοφόρους πατέρες, ως πρότυπα και διδασκάλους και ποιμένες. Ως εκ τούτου, προοδευτικός και επαναστάτης είναι ο νέος άνθρωπος, που ακολουθεί τον Χριστό εναντίον του διαβόλου και των έργων αυτού. Συντηρητικός και αντιδραστικός είναι ο παλαιός άνθρωπος που ακολουθεί τον Σατανά εναντίον του Χριστού. Σήμερα δε, που η ανθρωπότητα εγκαταλείπει πάλι τον Χριστό επιστρέφοντας τον διάβολο, πραγματοποιείται η μεγίστη αντεπανάσταση, η ανταρσία κατά της Αναστάσεως του Κυρίου και κατά της σωτηρίας του ανθρώπου. Ο Λόγος του Χριστού επηρέασε και σε μεγάλη έκταση διαμόρφωσε την ηθική και κοινωνική και πολιτική συμπεριφορά του ανθρώπου, την οποία ακολουθεί 2.000 χρόνια τώρα. Επαγαθώ στον βαθμό που οι άνθρωποι διατηρούσαν και διατηρούν την αυθεντικότητα της αληθείας του. Επιταχύω στον βαθμό που απομακρύνονταν και απομακρύνονται δια των κακοδοξιών και αιρέσεων από αυτήν. Οι εξουσιοκράτες ήσαν αυτοί που υιοθέτησαν τις πάσης φύσεως αιρέσεις κατά της Εκκλησίας, προκειμένου να την ελέγξουν και να την τιδασέψουν στους σκοπούς και στα συμφέροντά τους. Διότι εκείνος που έχει ορθόδοξη πίστη, φέροντας μέσα του τον Χριστό, είναι άνθρωπος ελεύθερος και αυτεξούσιος, μη χειραγωγούμενος από λαοπλάνου και μη καθιστάμενος υποτελής σε εξουσιοκράτες. Και αυτό είναι πράξη πολιτική. Πλέον των 100 ετών, οι οικονομάχοι εξουσιοκράτες προσπάθησαν να καθυποτάξουν την Εκκλησία του Χριστού στην αίρεση, αλλά τελικώς η Αγία Ορθοδοξία μας ετριάμβευσε. Οι μέγιστοι των Αγίων της Εκκλησίας μας εδιώπηξαν και κακοπάτησαν, ελέγχονται στην ηθική των πολιτικών αρχόντων της εποχής τους, των αυτοκρατόρων, πράξη επίσης πολιτική. Ο ίδιος ο Κύριος διεκήρυξε τις πρώτες στην ιστορία πολιτικές θέσεις υπέρ της ισότητας και υπέρ της κοινωνικής δικαιοσύνης των ανθρώπων. Η πρώτου Πιλάτου απολογία του Χριστού ήταν και πολιτική πράξη, αρνούμενος στην εξουσία του θεσμοποιημένου αυτοκράτου, θεοποιημένου αυτοκράτορα, και αποδεπόμενος την εξουσία του Χριστού. Υπό την επίδραση της διδασκαλίας του Χριστού εκδόθηκε από τον αυτοκράτορα Κωνσταντίνο το πρώτο στην ιστορία διάταγμα υπέρ της ανεξιθρησκείας, δηλαδή η πρώτη διακήρυξη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των πολιτικών ελευθεριών. Και πρώτη φορά στην ιστορία ασκήθηκε κοινωνική πολιτική από το χριστιανικό κράτος της Ανατολικής Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, του και Βυζαντίου νεοτεριστή αποκαλουμένου. Αυτά για να αναφέρω μόνο μερικά κορυφαία παραδείγματα γεγονότα που φανερώνουν
και την πολιτική διάσταση της πίστεώς μας και της Εκκλησίας. Πώς θα μπορούσε άλλωστε να μην είναι έτσι, εφόσον τα μέλη της Εκκλησίας του Χριστού είναι και πολίτες, που συμμετέχουν ενεργώς στην κοινωνική και οικονομική και πολιτική ζωή του κράτους, του οποίου οι νόμοι αμέσως και εμέσως τον αφορούν. Και οι νόμοι μπορεί να βρίσκονται σε συμφωνία ή αντίθεση με τα πιστεύματά τους για την λατρευτική ζωή τους και την ηθική τους, ιδιαιτέρως όταν οι νόμοι περιορίζουν ή απαγορεύουν την πίστη τους και την θεία λατρεία τους, όπως λόγου χάρη η ηλεκτρονική κάρτα του πολίτη και το ηλεκτρονικό φακέλωμα. Συγχωρέστε με που επιμένω στην και πολιτική διάσταση της ορθοδοξίας μας και στο ειδικό πολιτικό βάρος της Εκκλησίας του Χριστού μέσα στην κοινωνία και μέσα στην πολιτεία. Έχουν όμως μεγάλη σημασία για να κατανοήσουμε την πανέρεση του διαχριστιανικού οικουμενισμού και του διαθρησκειακού συγκριτισμού, αλλά και για να αντιληφθούμε την υιοθέτηση της προβολής τους και της επιβολής τους από τους παγκοσμιοκράτες της αιωσφορικής νέας εποχής και της νέας τάξης πραγμάτων, που οδηγούν στην παγκόσμια κυβέρνηση δια της παγκοσμιοποιήσεως της οικονομίας με τελικό σκοπό την εγκαθίδρυση της πατρισκίας του Αντιχρίστου. Ο οικουμενισμός δεν προέκυψε από το πουθενά στην ιστορία της ανθρωπότητας ως κεραυνός ενετρία. Είναι στοχευμένη πολιτική των παγκοσμιοκρατών σιωνιστών τεραστίας χρονικής διαρκείας και πλανητικής κλίμακας επιμελώς αποκρυπτωμένης, που ωστόσο ανοιχνεύεται στα ιδεολογικά χαρακτηριστικά της και στα ιστορικά συμφραζόμενά της. Ο οικουμενισμός είναι ένα κίνημα παγκόσμιο του διεθνούς σιωνισμού και έχει ως μοναδικών σκοπών την πολιτική και θρησκευτική κατάκτηση της οικουμένης, λέγει ο μακαριστός αρχιμανδρίτης Χαράλαμπος Βασιλόπουλος και συμπληρώνει με σκοπόν την υποταγή της ανθρωπότητος κάτω από μίαν παγκόσμιον κυβέρνηση και την ένωση όλων των θρησκειών εις μίαν πανθρησκείαν, ώστε να εξαφανιστεί ο χριστιανισμός, να εξαφανιστεί εις όσους ορθόδοξος πίστης και να λατρεύεται στο τέλος αντί του αληθινού Θεού ο Σατανάς. Ότι πρόκειται για στοχευμένη πολιτική η οποία θα έπρεπε να χαρακτηριστεί συνωμοσία λόγω της μυστικότητός της και της σατανικής δολιότητός της, μαρτυρείται όχι μόνο από τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών, που συνετάγησαν και εγκρίτησαν το 1897 στην Βασιλεία της Ελβετίας κατά το εκεί συνελθόν συνέδριο των σιωνιστών, το οποίο συνέρχεται κάθε 100 χρόνια, προκειμένου να σχεδιάσει τους στόχους και να αποφασίσει τις δράσεις του σιωνισμού για το επόμενο αιώνα. Και προορίζοντο μάλιστα για σεμινάρια εκπαιδεύσεως σιωνιστών πρακτόρων, αλλά εκλάπησαν και δημοσιεύτησαν το 1908 στη Ρωσία και έτσι διαχάρητοι απεκαλύφθησαν τα σατανικά σχέδιά του. Μαρτυρείται όμως και από ομιλίες, συνεντεύξεις, άρθρα και βιβλία τόσο του Θεοδόρου Χέρτζ, ηγετικής και εμβληματικής μορφής του σιωνισμού, μάλιστα πατέρας αυτού λογιζόμενος, όσο και του Μπεν Γκουριόν, πρώτου αρχηγού του κράτους του Ισραήλ, αλλά και πολλών άλλων εξεχόντων σιωνιστών, ραβίνων και προσωπικότητων, οι οποίοι επιβεβαιώνουν και επικυρώνουν το περιεχόμενο των πρωτοκόλων, τα οποία η σιωνιστική προπαγάνδα δεν τα θέλει ως πλαστά. Και βέβαια για ευνοή τους λόγους. Στο σημείο αυτό, ρητός θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι αναφερόμενος στον σιωνισμό και στους σιωνιστές, σε καμία περίπτωση δεν εννοώ τον εβραϊκό λαό, ο οποίος είναι το πρώτο και μεγάλο διαχρονικό θύμα του σιωνισμού. Αρκεί να σκεφτεί κανείς όχι μόνο τα δεινά αυτού του λαού που εδώ και 2.000 χρόνια υφίσταται εξαιτίας των σιωνιστικών ιδεολειψιών, πολιτικών σχεδιασμών και οικονομικών συμφερόντων, αλλά ιδιαίτερα στον ζόχο της επιδεκαετίες ασύμμετρης εμπολέμου καταστάσεως, στον οποίο υποχρεούται από τους σιωνιστές να ζει σήμερα στο υποτιθέμενο ελεύθερο κράτος του Ισραήλ επί της γης της επαγγελίας,
εν μέσω θανασίμων και ορκισμένων εχθρών. Άλλωστε, στην σιωνιστική συνωμοσία της παγκοσμιοκρατίας δεν συμμετέχουν μόνο Εβραίοι, αλλά έστω και περιφερειακά κάθε καρδιά σκαρίδι εξουσιοκρατών, προδότες και αυτομόλοι από όλες τις φυλές και τις εθνότητες, τις πίστες και τις ιδεολογίες του μαρτυρικού πλανήτη μας. Ο σιωνισμός εκφράζει τον εθνικισμό των σιωνιστών Εβραίων και την πεποίθησή τους ότι είναι ο περιούσιος λαός του Θεού, ο οποίος Θεός τους υποσχέθηκε την παγκόσμια κυριαρχία επί όλων των λαών και όλων των κρατών της γης. Στεγάζεται δε ιδεολογικά υπό την παλαιοδιαθηκικής καταγωγής τώρα και την αποκριφιστική μαγική καμπάλα. Προσμένουν λοιπόν οι σιωνιστές την έλευση του απεσταλμένου του Θεού Μεσσία που θα τους εκατηδρήσει σε αυτήν την παγκόσμια κυριαρχία. Βεβαίως ο Θεός δεν τους υποσχέθηκε την επικής παγκόσμια πολιτική και οικονομική και ιδεολογική κυριαρχία, αλλά την επουράνιο βασιλεία στην οποία θα τους οδηγούσε δια της σωτηρίας τους ο αναμενόμενος Μεσσίας, δηλαδή ο Υιός και Λόγος του Θεού, που ενανθρωπίστηκε ως Ιησούς Χριστός, απεκάλυψε την αλήθεια του, εδίδαξε τον τρόπο και το μέσο της σωτηρίας των Εβραίων αλλά και όλων των ανθρώπων. Οι Εβραίοι δεν πίστηκαν και δεν αναγνώρισαν τον Μεσσία στο πρόσωπο του Θεανθρώπου Ιησού Χριστού. Τον κατηγόρησαν ως ασεβή και μάγο και πλάνο και μάλιστα επέβαλαν τη σταύρωσή του, αποδεχόμενοι να πέσει το αίμα του επί των κεφαλών τους και επί των κεφαλών των παιδιών τους. Αρνούμενοι όμως τον Υιό του Θεού, τον Θεάνθρωπο Χριστό, αρνήθηκαν τον ίδιο τον Θεό και έγιναν μάλιστα θεοκτόνοι, περιερχόμενοι πλέον εξ ολοκλήρου εις την δικαιοδοσία του μισοθέου και της ανθρώπου διαβόλου. Περιμένουν ακόμα τον Μεσσία, μόνο που αυτός δεν είναι ο Υιός του Θεού, αλλά ο Αντίχριστος, δηλαδή ο Σατανάς. Γι' αυτόν επιβάλλουν την παγκόσμια οικονομία του τραπεζικού και χρηματιστηριακού κεφαλαίου των σιωνιστών των κογλίπων. Γι' αυτόν ετοιμάζουν το παγκόσμιο κράτος, την παγκόσμια κυβέρνηση και εν τέλει την παγκόσμια θρησκεία, την παθρησκεία του Αντιχρίστου, που είναι ο πραγματικός και τελικός σκοπός του. Από την καταστροφή της Ιερουσαλήμ το 70 μετά Χριστόν, όπως ο Κύριος είχε προφητεύσει, και τη διάλυση του εβραϊκού κράτους, οι σιωνιστές απεργάζονται την επιστροφή τους στα πάτρια εδάφη και προς το σκοπό αυτό επιδιώκουν να παραμένει ο περιπλανόμενος εβραϊκός λαός εσαΐ υποδιωγμών, ώστε να διατηρείται ενωμένος στην πίστη του, στις παραδόσεις του και στο σκοπό του, την επιστροφή του στη γη της Ευαγγελίας. Για να επιτευχθεί αυτός ο στόχος, πρέπει να μην προσαρμοστεί και να μην απομειωθεί από τους λαούς με τους οποίους ζει, να μην ενσωματωθεί στα κράτη όπου φιλοξενείται. Γι' αυτό φροντίζουν οι σιωνιστές από καιρού εις καιρόν και σε όλα τα χριστιανικά κράτη όπου εγκαταβιούν εβραϊκοί πληθυσμοί να προκαλούν με αφορμές και προκλήσεις, να υποδαβλίζουν με χρήματα και εκβιασμούς τον αντισημιτισμό στον τύπο και στην κοινωνία για να εξαπολύονται διωγμοί, ώστε οι Εβραίοι να μην ησυχάζουν ποτέ και να νιώθουν μίσος για τους χριστιανούς διώκτες τους, ελπίζοντας μόνο στην επιστροφή τους και μάλιστα με κάθε τίμημα στην πατρία γη. Μέσα σε αυτό το κλίμα είναι πολύ εύκολο για τον σιωνισμό να στρατολογεί μεταξύ των Εβραίων στελέχη, πράκτορες και οπαδούς. Παρ' όλα αυτά όμως, οι Εβραίοι στην πλειοψηφία τους δεν ακολουθούν τον σιωνισμό. Κατά μεγάλο μέρος απομακρύνθηκαν από την πατρόα πίστη τους, είτε υιοθετώντας την αθεία, είτε προσχωρώντας σε διάφορες χριστιανικές ομολογίες ή και άλλες θρησκείες. Πάρα πολλοί, ίσως οι περισσότεροι, προσαρμόστηκαν στις κοινωνίες και ενσωματώθηκαν στα κράτη όπου ζουν, διατηρώντας την πίστη τους, αλλά όχι και τον εθνικισμό τους, προσμένοντας πάντα την έλευση του Μεσσία τους, όχι για να γίνουν κυρίαρχοι του κόσμου, αλλά για να σωθούν. Ο σιωνισμός, προκειμένου να προωθήσει τους στόχους του και να επιβάλλει τα συμφέροντά του, από αιώνων χρησιμοποιεί την εξαγορά και τον εκμαυλισμό και τον εκβιασμό, αναλόγως των κατά περίπτωση προσωπικών αδυναμιών τους, πολιτικών και θρησκευτικών ηγετών, κυβερνητικών και κρατικών παραγόντων, πανεπιστημιακών και διανοουμένων, δημοσιογράφων και καλλιτεχνών, επιχειρηματιών και οικονομικών ισχυρών και πολλών άλλων. Δημιούργησε νέους φορείς ή δολίως διεμβόλησε και ήλεγξε υπάρχουσες οργανώσεις και οργανισμούς, εταιρείες και ιδρύματα, καθιστώντας όλα αυτά τα όργανα, καθιστώντας όλους αυτούς τους φορείς όργανα των σκοπών του και των συμφερόντων του.
Ο σιωνισμός εισέρχησε στις παρακμάζουσες επαγγελματικές συντεχνίες των οικοδόμων τεκτών της προβιομηχανικής εποχής. Ανέλαβε τον έλεγχο και την καθοδήγησή τους. Απέβαλε τους τεκμήτες και τους αντικατέστησε με πάσης φύσεως ανθρώπους, ιδιαιτέρως κυβερνητικούς, κρατικούς, πολιτικούς, στρατιωτικούς, εκκλησιαστικούς, οικονομικούς παράγοντες, πανεπιστημιακούς και διανομένους, ανθρώπους με διακεκριμένο και ειδικό βάρος στην κοινωνία. Κράτησε την οργάνωση των συντεχνιών σε στοές, τα μυστικά ιεραρχικά τυπικά και τα συνθηματικά αναγνωρίσεως των μελών τους. Τελικώς μετήλαξε τις επαγγελματικές τεκτονικές συντεχνίες στον θεωρητικό ή φιλοσοφικό τεκτονισμό, αυτό που ονομάζουμε μασονία. Η μασονία είναι μια πλήρης αλλά προσχηματική και απόκριφη θρησκεία με λατρευόμενο θεό τον μέγα αρχιτέκτονα του σύμπαντος, τον Ματς όπως λένε, ο οποίος είναι αυτός τούτος ο αιωσφόρος Σατανάς. Εκτός της μασονίας είναι ο Κύριος και Θεός μας Ιησούς Χριστός, το δεύτερο και ένα ανθρωπίσαν πρόσωπο του ενός μοναδικού και αληθινού τριαντικού Θεού. Και όλα αυτά υπό το προσωπείο και την απάτη της φιλοσοφικής έρευνας για τη βελτίωση τάχα του ανθρώπου, της επιστημονικής αλήθειας, της ειρήνης και της φιλίας των λαών, της φιλανθρωπίας και άλλων τέτοιων ωραίων αλλά ψευδών. Η μασονία επίσης, η μασονία επισήμως ιδρύεται το 1711 στη Σκωτία, γρήγορα διαδίδεται στο Ηνωμένο Βασίλειο, όπου στρατολογεί και μέλη της βασιλικής οικογένειας, τα οποία μάλιστα αναδεικνύονται στην ηγεσία της, και καταφέρνει έκτοτε, υπό την επιστασία του σιωνισμού και για λογαριασμό του, να ελέγξει την πολιτική της Αγγλίας. Ιδιαιτέρως ελέγχει την εξωτερική πολιτική της, το τραπεζικό και χρηματιστηριακό σύστημα της Αγγλίας και όλου του κόσμου, και μέσω αυτού επηρεάζει την παγκόσμια οικονομία. Από την Αγγλία η μασονία διαδίδεται σε όλο τον κόσμο και βεβαίως στην Ελλάδα. Η μασονία είναι το μεγάλο και βασικό εργαλείο του σιωνισμού, αλλά όχι και το μόνο εργαλείο του. Από αυτήν και παράλληλα με αυτήν δημιούργησε ένα πλέγμα πλήθους παγκοσμίων και διεθνών εταιριών και λεσχών, οργανώσεων και οργανισμών, επιτροπών και συμβουλίων, συνεδρίων και πολλών άλλων φορέων, με κοινό ιδεολογικό θρησκευτικό υπόβαθρο, με κοινούς στόχους και κοινές μεθοδεύσεις που κατατείνουν στη σιωνιστική κοσμοκρατορία με την παγκοσμιοποίηση και τη νέα τάξη πραγμάτων, οι οποίες στη διάρκεια του 19ου και του 20ου αιώνων περνούν διάφορες φάσεις και παίρνουν διάφορες μορφές. Διαχρονικά και προϊόντος του χρόνου, αποκαλυπτόμενος κοινός παρονομαστής αυτού του πλέγματος, είναι οι βασικές αρχές της ιδεολογίας της μασονίας, η σκοπή και η στόχη του σιωνισμού. Κυρίως η άρνηση του μόνου και αληθινού τριαδικού Θεού, η υποβάθμιση του ανθρώπου Ιησού Χριστού σε διδάσκαλο μύστη, η διαγραφή του Αγίου Πνεύματος, η δογματική αποδόμηση της Ορθοδόξου πίστεως και ο σωτηριακός ακροτηριασμός της Εκκλησίας του Χριστού. Χαρακτηριστικά αυτού του πλέγματος των σιωνιστο-μασονικών φορέων, τα οποία πρέπει ιδιαιτέρως να προσεχτούν, είναι ότι η ίδρυση και η δραστηριοποίησή τους εξυκνείται από τα μέσα περίπου του 19ου αιώνα. Εντείνεται και πολλαπλασιάζεται με την πάροδο του χρόνου. Αναπτύσσεται παράλληλα με την προώθηση του οικουμενισμού, τον οποίο και κατευθύνει. Κατά την εξέλιξή του επηρεάζει τη δεσποτοκρατία των Ορθοδόξων Εκκλησιών, της οποίας πατριάρχες, αρχιεπίσκοποι και άλλοι εκκλησιαστικοί παράγοντες προσχωρούν στη μασονία ή επηρεάζονται ή ελέγχονται από αυτή, και όχι μόνο υιοθετούν την πατέρεση του οικουμενισμού, αλλά αναγορεύονται στους βασικούς πρωτοστάτες και προτεργάτες του. Από τα μέσα του πρώτου μισού του 20ου αιώνα, το σιωνιστο-μασονικό πλέγμα εμπλουτίζεται με καθαρά πολιτικούς, οικονομικούς και γεωστρατηγικούς φορείς, οι οποίοι πλέον φανερά ως προς την παρουσία τους, αλλά κρυφά ως προς τις συνεδριάσεις και τις αποφάσεις τους, αναλαμβάνουν την ουσιαστική διακυβέρνηση του κόσμου. Επίσης, το σιωνιστο-μασονικό σχέδιο αναπτύσσεται και εξελίσσεται απρόσκοπτα, παρά τις κοσμογονικές συγκρούσεις και αλλαγές που συντελούνται από τις αρχές του 18ου αιώνα
και αλλάζουν πολλές φορές τον γεωστρατηγικό χάρτη του κόσμου και ιδιαιτέρως της Ευρώπης. Γεγονότα βεβαίως που προκαλούν ή υποδαβρίζουν οι σιωνιστές. Η Γαλλική Επανάσταση του 1789, Ναπολεόντιοι πόλεμοι, εθνικές και αστικοδημοκρατικές επαναστάσεις του 1848, Γαλλοπρωσικός πόλεμος και κουμούνα του Παρισιού το 1871, Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος το 1914-1918, Σοβιετική Επανάσταση το 1917, Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος 1940-1945, Ψυχρός Πόλεμος 1946-1990, Κατάρρευση του Ανατολικού Μπλοκ το 1990 και τόσα άλλα. Παρατηρούμε δηλαδή ότι ενώ αυτοκρατορίες έρχονται και παρέρχονται, ο σιωνισμός παραμένει. Ο σιωνισμός είναι πάντοτε εδώ. Ας απαριθμίσουμε λοιπόν με την χρονολογική σειρά της εμφανίσεώς τους, τους φορείς αυτού του σιωνιστομασονικού πλέγματος που επεκτείνονται παγκοσμίως και ως αράχνη απλώνουν τον ιστό τους και παγιδεύουν ολόκληρο τον κόσμο, οι χιλιοτρόπους κατασπαράζοντάς τον, όπως σήμερα με την παγκόσμια οικονομική κρίση. 1717, στη Σκωτία ιδρύεται το σκοτικό δόγμα της Μασονίας. Το 1814 επεκτείνεται και στην Ελλάδα, με πρώτη στοά να ιδρύεται στην Κέρκυρα. Ενώ η παρουσία του στον ελληνόφωνο κόσμο μαρτυρείται πρώτου 1780 ακόμη στην Κωνσταντινούπολη. 1771, ιδρύεται στη Γαλλία το γαλλικό δόγμα της Μασονίας. 1844, στο Λονδίνο, ο Τζόρτζ Γουίλιαμς ιδρύει την Χριστιανική Αδελφότητα Νέων, τη γνωστή μας Χάνη. Το 1918 επεκτείνεται και στην Ελλάδα με χρήματα και προσωπικό από την Αμερική. 1855, στη Νότιο Αγγλία, η Έμα Ρόμπερτς ιδρύει Κύκλο και στο Λονδίνο η Κίνερντ ιδρύει Σωματείο για Νεαρές Κηδείες. Οι δύο κινήσεις ενώνονται το 1894 στην Χριστιανική Ένωση Νεανίδων, η γνωστή μας επίσης Χέλη, η οποία έχει χρηματοδοτηθεί και από τον ΗΠΑ. Το 1923 επεκτείνεται και στην Ελλάδα. 1863, στη Γενέβη, ο μασόνος Ερίκος Ντινάν ιδρύει τον Ερυθρό Σταυρό, ο οποίος ελέγχεται από τη Μασονία και εξυπηρετεί τα σιωνιστικά σχέδια και συμφέροντα. Το 1877, με πρωτοβουλία της Βασιλίσσης Όλγας, ιδρύθηκε ο Ελληνικός Ερυθρός Σταυρός, ο οποίος τελεί υπό τον έλεγχο της Ελληνικής Μασονίας. Από το 1929, οι μουσουλμάνοι συμμετέχουν στο διεθνές κίνημα του Ερυθρού Σταυρού με την Ερυθρά Ημισέλινο, ενώ οι Εβραίοι χρησιμοποιούν τον Ερυθρό Αστέρα του Δαβίδ. 1875, στη Νέα Υόρκη, τον ΗΠΑ, η αποκριφίστρια και σατανίστρια Ρωσίδα Έλενα Μπλαβάτσκι με τον μασόνο συνταγματάρχη Ερίκο Όλκοτ ιδρύουν τη Θεοσοφική Εταιρεία, με σκοπό να προετοιμάσουν την ανθρωπότητα να υποδεχθεί και αποδεχθεί την επερχομένη αιωσφορική νέα εποχή του Αντιχρίστου. Το 1879 επεκτείνεται και στην Ελλάδα με την ίδρυση της πρώτης στοάς της, πάλι στην Κέρκυρα. 1877, στην Αμερική ο Κάρολος Τέις Ρόσελ με άλλους 205 ομοεθνείς του ιδρύει τη σιωνιστική οργάνωση Βιβλική Φυλαδική Εταιρεία Σκοπιά. Πρόδρομο των μαρτύρων του Ιεχωβά, η οποία υιοθετεί τους σκοπούς του σιωνισμού όπως αυτοί διατυπώνονται αργότερα στις αποφάσεις του Σιωνιστικού Συνεδρίου που σενίζεται το 1897 στη Βασιλεία της Ελβετίας. Το 1912 επεκτείνεται και στην Ελλάδα. 1878 ιδρύεται η Παγκόσμια Ένωση ΣΧΑΜ, που είναι η επιτελική οργάνωση των κατατόπων στις διάφορες χώρες παρατημάτων της οργανώσεως. Το 1902 και το 1904 ο Οικουμενικός Πατριάρχης Κωνσταντινουπόλεως Ιωακήμ III απέστειλε εγκύκλια γράμματα προς τους προκατημένους των αυτοκεφάλων Ορθοδόξων Εκκλησιών και με ιδιαίτερη έμφαση αναφέρεται στην ανάγκη ενάρξεως διαλόγου με την Ρωμαιοκαθολική Εκκλησία
της παραχαλκιδόνιας εκκλησίας, μονοφυσίτες, μονοτελίτες και τον προτεσταντισμό. Το 1905 στο Σικάγο τον ΗΠΑ ιδρύεται από τον Πολ Χάρις ο Ροταριανός Όμιλος, το γνωστό Ρόταρι, το οποίο διευθύνεται από μασόνους και αποτελεί προθάλαμο της μασονίας για τη στρατολόγηση νέων μελών. Το 1928 επεκτείνεται και στην Ελλάδα. 1908 στην Αγγλία ο μασόνος λόρδος Μπάντεν Πάουελ ιδρύει τον Παγκόσμιο Οργανισμό Προσκόπων που αποτελεί την εκλαήκευση της μασονικής ιδεολογίας και προετοιμάζει τους νέους για να στρατολογηθούν στη μασονία. Το 1910 επεκτείνεται και στην Ελλάδα. 1910 ιδρύεται το Παγκόσμιο Χριστιανικό Συμβούλιο Ζωής και Εργασίας. Πρόδρομη μορφή του Παγκοσμίου Συμβουλίου των Εκκλησιών. 1914 στην Κωνσταντία της Ελβετίας ιδρύεται ο Παγκόσμιος Σύνδεσμος Διεθνούς Φιλίας μέσω των Εκκλησιών. 1917 στο Σικάγο τον ΗΠΑ ο μασόνος Μέλβιν Τζόνς πρωτοστατεί στην ίδρυση της λέσχης Διεθνής Lions, οι οποίοι διευθύνονται από μασόνους και αποτελούν προθάλαμο της μασονίας για τη στρατολόγηση νέων μελών. Το 1954 επεκτείνονται και στην Ελλάδα. 1919 ιδρύεται η Κοινωνία των Εθνών, τάχα για να αποτρέψει ένα νέο παγκόσμιο πόλεμο, τον οποίο όχι μόνο δεν απέτρεψε, αλλά αποφασιστικά συνέβαλε να ξεσπάσει, διότι εξυπηρετούσε τους στόχους και τα συμφέροντα του σιωνισμού. Ο Χέρτς, ο πατέρας των σιωνιστών, είχε δηλώσει ότι ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος βοήθησε αποφασιστικά στην ίδρυση του κράτους του Ισραήλ. 1920, το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, εν συνεχεία των δύο προηγουμένων επιστολών του Ιωακήμ III, εξαπέλυσε συνοδική εγκύκλιο προς τας απανταχού Εκκλησίας του Χριστού, ζητώντας από όλες να υπερβούν το πνεύμα της δυσπιστίας και να δείξουν τη δύναμη της αγάπης, δημιουργώντας μια κοινωνία των Εκκλησιών κατά το πρότυπο της Κοινωνίας των Εθνών, που το προηγούμενο έτος είχε ιδρυθεί, εγκαινιάζοντας επισήμως την θεσμική και επεκτατική δράση της πανερεύσεως του Οικουμενισμού. Η επιστολή αυτή καθιερώθηκε ως ο καταστατικός χάρτης της συμμετοχής της Ορθοδοξίας στην Οικουμενική Κίνηση, όπως λέει ο ιστορικός Σταυρίδης. Έχει σημασία να πούμε και κάτι άλλο. Ενθουσιασμένος για αυτήν την εγκύκλιο, ο πρώτος Γενικός Γραμματέας και ιστορικός του ΨΕ, ο Βίσερτ Χοφτ, επαινώντας την πρωτοβουλία του Οικουμενικού Πατριαρχείου, σημείωνε ότι η Εκκλησία της Κωνσταντινούπολεως υπήρξε η πρώτη, η οποία αποφάσισε επισήμως να προτείνει προς τις άλλες εκκλησίες τη δημιουργία μιας μόνιμης κοινωνίας και ενός Συμβουλίου των Εκκλησιών. Και πρόσθετε, το Πατριαρχείο διαμόρφωνε μια σπουδαία αρχή όταν έλεγε ότι δεν πρέπει να αναβληθεί η συνεργασία των Εκκλησιών σε πρακτικά θέματα ώσπου να υπέρχει πλήρης δογματική συμφωνία, αλλά ότι η συνεργασία αυτή θα προετοίμαζε τον δρόμο προς μια τέτοια επανένωση. Αυτή η αρχή αποτέλεσε μία από τις βασικές προϋποθέσεις της οικουμενικής κίνησης. Πρέπει να σημειώσουμε εδώ ότι τελικά η υπόθεση του οικουμενισμού ήταν μία βασική αρχή και πρόταση του Ορθοδόξου Οικουμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως. Και αυτό δεν είναι τυχαίο, είναι αποτέλεσμα της επιρροής που άσκησε και ασκούσε και ασκεί η μασονία στην Ορθόδοξη Δεσποτοκρατία. 1921, στο Όκλαντ της Καλιφόρνιας, τον ΗΠΑ, ιδρύεται ο πρώτος σωροκτιμιστικός όμιλος, που γρήγορα αναπτύσσεται και εξελίσσεται σε ομοσπονδία. Πρόκειται για ένα ρόταρι που απευθύνεται στις γυναίκες, να μην τις αφήσουμε και αυτές έξω από τα σχέδια των σιωνιστών, ο οποίος ελέγχεται και διοικείται επίσης από τη μασονία, λειτουργεί και στην Ελλάδα. 1925 ιδρύεται το Παγκόσμιο Συμβούλιο Πίστεως και Τάξεως. Είναι ο δεύτερος πυλώνας από τον οποίο
προέκυψε το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών. 1931, η σιωτιστική οργάνωση εταιρείας Σκοπιά του Ρόζετ, που αναφέραμε προηγουμένως, φοράει τη μάσκα των μαρτύρων του Ιεχωβά, αλλά συνεχίζει να υπηρετεί τους ίδιους σιωνιστικούς σκοπούς. Από το 1912 ως Σκοπιά ακόμη, έχει επεκταθεί και στην Ελλάδα. 1937, ιδρύεται το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών. Από τη συνένωση του Παγκοσμίου Χριστιανικού Συμβουλίου Ζωής και Εργασίας και του Παγκοσμίου Συνεδρίου Πίστεως και Τάξης. Το ΨΕ δραστηριοποιείται από το 1948 και αναλαμβάνει την προβολή, προώθηση και επιβολή της φανερέσεως του Οικουμενισμού. Μεταξύ των ιδρυτικών μελών του ΨΕ είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως και οι αυτοκέφαλες εκκλησίες της Ελλάδος και της Κύπρου, που παραθεωρούν τη θεόπνευστη σύσταση του Αποστόλου Παύλου για τις σχέσεις των Ορθοδοξούντων με τους αιρετικούς. Μετά πρώτη και δευτέρα νοθεσία παρετού έχει παραγγείλει ο Απόστολος Παύλος. Το αποτέλεσμα αυτής της παρακοής καταδεικνύεται στο γεγονός ότι ενώ στην πρώτη ιδρυτική συνέλευση του ΤΣΕ οι Ορθόδοξοι αντιπρόσωποι δηλώνουν ομολογιακά ορθόδοξες θέσεις, στη συνέχεια από συνέλευση σε συνέλευση συμβιβάζονται, συμπροσέρχονται με τους αιρετικούς, υποχωρούν για να φτάσουν στην ανοιχτή προδοσία του Συμβόλου της Πίστεως στην τελευταία συνέλευση του ΨΕ το 2006, αποδεχόμενοι ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν είναι η μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, αλλά μία εκ των πολλών τάχα εκκλησιών που έχει μόνο ένα μέρος της αληθείας όπως και κάθε άλλη. Επικεφαλής της αντιπροσωπείας της Εκκλησίας της Ελλάδος σε αυτή τη συνέλευση του ΨΕ ήταν ο Δημητριάδος κύριος Ιγνάτιος. Αυτός υπέγραψε αυτή την προδοσία. Τώρα λοιπόν καταλαβαίνετε γιατί μας απαγόρευσε τη σημερινή μας ημερίδα. Στα πλαίσια του ΨΕ λειτουργούν πολλές επιτροπές στις οποίες συζητούνται διάφορα δογματικά και εκκλησιολογικά θέματα με σκοπό την όδευση με κακοδοξίες και αιρέσεις της αυθεντικής ορθοδόξου δογματικής και εκκλησιολογίας. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και εφόσον η σιωνιστομασονική επιβουλή έχει ήδη δρομολογήσει την οικουμενιστική και συγκριτιστική επέλαση στο κέρας της πανθρησκείας, καταγίνεται με την ίδρυση οικονομικών και στρατιωτικών και πολιτικών παγκόσμιων οργανισμών που απεργάζονται την επιβολή της στο κέρας της παγκοσμίου διακυβερνήσεως και του ελέγχου της ανθρωπότητας. Με οργανισμούς πλανητικής ισχύως και εμβελίας που επιβάλλουν την πολιτική της διεθνούς ολιγαρχίας ερήμην των λαών, μέσω των οποίων κατασκευάζουν και επιβάλλουν ηγέτες μαριονέτες τόσο στα κράτη όσο και στις εκκλησίες και ιδιαιτέρως των Ορθοδόξων εκκλησιών, πιθύμια ανδρή και λάθος και εκτελεστικά όργανα των σχεδίων τους. Το 1945 ιδρύεται ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών με τους ίδιους στόχους της ικτά αποτυχούσης κοινωνίας των εθνών. Και ο ΙΕ όμως δεν κατάφερε να αποτρέψει καμία από τις χιλιάδες τοπικές και περιφερειακές συγκρούσεις που ξέσπασαν από την ίδρυσή του έως σήμερα. Αντιθέτως, εξυπηρέτησε δουλικά τα σιωνιστικά και φιλοσιωνιστικά συμφέροντα των ισχυρών εις βάρος συνήθως ανίσχυρων και εξαθλειωμένων λαών, τους οποίους υποτίθεται ότι θα επροστάθευε. Το 1949 ιδρύεται το Ατλαντικό Σύμφωνο, το γνωστό ΝΑΤΟ, για να προστατεύσει τη Δύση από τυχόν σοβιετική εισβολή. Αμέσως μετά ιδρύεται το Σύμφωνο της Βαρσοβίας, για να προστατεύσει το Σοβιετικό Βλοκ από τυχόν εισβολή των Δυτικών. Και ενώ οι δύο αυτοί στρατιωτικοί σχηματισμοί του ψυχρού πολέμου ουδέποτε συγκρούστηκαν, ωστόσο χρησιμοποιήθηκαν ως δυνάμεις καταστολής εναντίον των λαών που υποτίθεται ότι επροστάτευαν. Το ΝΑΤΟ ως απειλή και το Σύμφωνο της Βαρσοβίας ακόμη και επιχειρησιακά. Το 1954 ιδρύεται στο Βέλγιο η Λέσκη Μπίλτερμπεργκ και λειτουργεί σε ρόλο υπερκυβερνήσεως. Μεταξύ των ιδρυτικών μελών της
Είναι ο Άλεν Ντάλες, μασόν, ιδρυτής της CIA των ΗΠΑ, δικηγόρος των αρχιμαφιόζων Λάσκι και Λουτσιάνο, προστάτης του στρατηγού Γκέλεν, αρχηγού της χιτλερικής ναζιστικής κατασκοπίας. Ο Τόμας Ντιούι, μασόν, πρώην κυβερνήτης της Νέας Υόρκης, πάτρονας του Προέδρου των ΗΠΑ Ρίτσαρντ Νίξον. Ο Χάουαρντ Χιούς, δισεκατομμυριούχος και διαμεσολαβητής του Νίξον με τη μαφία. Ο Μπρόζιο, μασόνος, γραμματέας του ΝΑΤΟ. Ο Κορτίνη, μέγας διδάσκαλος της Ιταλικής Μασονίας. Ο Λούτσιο Τσένι, σεβάσμιος της Ιταλικής Μασονικής και Μαφιόζικης Στοάς, πεδίο. Και πολλών άλλων αναλόγων ιδιωτήτων και συμμετείχαν στην ίδρυση της Λέσχης και πολλοί άλλοι αναλόγων ιδιωτήτων και προσώπων. Το τι σημαίνει Λέσχη Μπίτελμπεργκ καταδεικνύεται από ένα αστείο. Στην αρχή της θητείας του, ο μοιραίος και δοσύλλογος Υπουργός Οικονομικών κ. Γεώργιος Παπακοσταντίνου, υπόδικος σήμερα, επιστρέφοντας από σύνοδο της Λέσχης Μπίτελμπεργκ, ρωτήθηκε από δημοσιογράφο αν και τι συζητήθηκε εκεί για την Ελλάδα. Και εκείνος του απάντησε ότι «Αν σου πω, θα πρέπει μετά να σε σκοτώσω». Τότε θεωρήθηκε χαριτολόγημα εφιούς υπεκφυγής. Σήμερα, υπό το φως των τραγικών εξελίξεων που συντρίβουν την πατρίδα μας, αυτό το χαριτολόγημα φανερώνει ότι αποφασίστηκε εναντίον της Ελλάδας στη Λέσχη Μπίτελμπεργκ και τι συζητείται εις βάρος των λαών και της ανθρωπότητας. 1969. Από τη Λέσχη Μπίτελμπεργκ προέκυψε η Τριμερής Επιτροπή που είναι δημιούργημα κυρίως του σιωνιστομασόνου Χέρνη Κίσικερ, Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ, που επέβλεψε και διασφάλισε την επιτυχία της τουρκικής εισβολής των Τούρκων στην Κύπρο το 1974. Του Ιταλού βιομηχάνου Ανιέλη και πολλών άλλων. Και αυτή η επιτροπή λειτουργεί σε ρόλο υπερκυβερνήσεως των ΗΠΑ της Ευρώπης και της Ιαπωνίας, με διεπιρροτική αρμοδιότητα στην Αφρική, στη Λατινική Αμερική και σε άλλα μέρη του Τρίτου Κόσμου. Βεβαίως, από τη δεκαετία του 1950, ως Ένωση Χάλιβα και ως Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα, έχει ιδρυθεί και εξελίσσεται η Ευρωπαϊκή Ένωση, για την οποία δεν λέω τίποτα, διότι το τι εστί όλοι το γνωρίζουμε και το βιώνουμε πολύ καλά στο πετσί μας. Επειδή ο χρόνος πιέζει, θα αναφέρω ονομαστικά εν συντομία μερικούς ακόμη οργανισμούς. Ομάδες των 8, G8 και των 20, G20, οικονομικά ισχυρότερων κρατών του κόσμου, Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, Παγκόσμια Τράπεζα, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, Παγκόσμιος Οργανισμός Εμπορίου, Παγκόσμιος Οργανισμός Διατροφικού Ελέγχου, Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης, Καταστατικό, Παγκόσμια Διάσκεψη για το Περιβάλλον. Και ακόμη υπάρχουν ούκα στην αριθμός παρομοίων οργανισμών μικρότερης ή μεγαλύτερης εμβέλειας και σημασίας. Σεβαστοί πατέρες, σεβαστές μητέρες, αδελφοί, αγαπητοί αδελφοί και αγαπητές αδελφές. Όπως καταλαβαίνετε, το θέμα είναι τεράστιο και ο χρόνος, αλλά και οι αντοχοί σας δεν επιτρέπουν την περαιτέρω ανάπτυξή του. Το σημαντικό είναι ότι πρέπει να αντιληφθούμε. Το ζήτημα της φανερέσεως του διαχριστιανικού οικουμενισμού και του διαθρησκειακού συγκριτισμού δεν είναι μόνο θεολογικό και φυσιολογικό ζήτημα, είναι και πολιτικό ζήτημα. Διότι πίσω του είναι ο σιωνισμός και η μασονία και το σιωνιστομασονικό πλέγμα που ως ιστός μιας αράχνης απλώνεται και παγιδεύει την ανθρωπότητα στους σκοπούς και στα συμφέροντα της παγκοσμιοκρατίας. Η αντίδραση και η αντίσταση των Ορθοδόξων Χριστιανών κατά του εξουνικισμού της Ορθοδόξης Εκκλησίας μας, κατά του διαχριστιανικού οικουμενισμού και κατά του διαθρησκειακού συγκριτισμού δεν να είναι ταυτόχρονα αντίδραση και αντίσταση. Κατά της γερμανικής οικονομικής εισβολής και κατοχής της πατρίδας μας, κατά της παραχωρήσεως της εθνικής κυριαρχίας μας, κατά της απολύειας της εθνικής ανεξαρτησίας μας, κατά της καταργήσεως του συντάγματος των Ελλήνων, κατά της καταργήσεως του δημοκρατικού πολιτεύματος. Διότι μόνο σε μια ελεύθερη, κυρίαρχη και ανεξάρτητη πατρίδα μπορούμε να αγωνιστούμε για να διασφαλίσουμε την αυθεντικότητα της Ορθοδόξου πίστεώς μας, να διαφεντεύσουμε την ακαιρεότητα της στρατευμένης Εκκλησίας του Χριστού και να διατηρήσουμε την ιδιοπροσωπεία της Ρωμιοσύνης μας. Αμήν.